Γεια σας, είμαι η Δέσποινα Παλαμάρη, Tantra Healer και Instructor και σήμερα θα σας δώσω ένα διαλογισμό τον οποίο είχα δώσει παλιότερα στην ομάδα μου στο Facebook. Κάθε γυναίκα μπορεί να γίνει αυτοκράτηρα. Αυτός ο διαλογισμός μας συνδέει με τη θηλυκή ενέργεια μέσα μας και ενισχύει τις κατεξοχήν θηλυκές ιδιότητες που είναι η παράδοση και το άφημα στη ροή. Ενισχύει δηλαδή την ικανότητά μας να αφήνουμε τον έλεγχο και να παραδεινόμαστε στην εκάστοτε ροή, αφινόμενοι στη ροή των πραγμάτων, χωρίς όμως να χάνουμε τη σύνδεση με την κοιλιά μας και να φεύγουμε από το κέντρο μας. Πριν μπεις όμως σε αυτή τη διαλογιστική διαδικασία, μείνε λίγο στη σιωπή, παίρνοντας βαθιές και ήσυχες αναπνοές. Είσαι έτοιμη να ξεκινήσεις? Κλείνεις τα μάτια και οραματίζεσαι στο βάθος της κοιλιάς σου ένα πορτοκαλί φως που αγνοφαίνεται. Και αυτό το πορτοκαλί φως σιγά σιγά γίνεται μια πορτοκαλί παλώμενη σφαίρα που μεγαλώνει ολοένα και περισσότερο και αρχίζει σιγά σιγά να βγαίνει από τα όρια της κοιλίτσας σου και αυτή η πορτοκαλί σφαίρα μεγαλώνει τόσο και σε αγκαλιάζει και εσύ αφήνεσαι σε αυτή την πορτοκαλί σφαίρα και νιώθεις ότι γίνεσαι πιο ανάλαφρη και αυτή η πορτοκαλί σφαίρα σε ανεβάζει ψηλά και ορίσε. Μπορείς αν θέλεις να αφήσεις τα χεράκια σου και να νιώσεις ελεύθερα τα χέρια αυτή την αίσθηση της αιώρησης. Είσαι μέσα στην πορτοκαλί σφαίρα, την αναπνέεις την πορτοκαλί ενέργεια και κοιμήσαι χωρίς βάρος. Μέσα στην πορτοκαλί ενέργεια αναπνέεις, νιώθεις, συνδέεσαι, νιώθεις να σε αγαπάς. Και σιγά σιγά μέσα στη σφαίρα μπαίνουν σταγόνες βροχής που σε αγγίζουν καθώς σε ορίσει και η σφαίρα σιγά σιγά γεμίζει με νερό και εσύ αιωρείσαι μέσα στο νερό, πλέεις και αναπνέεις. Επέτρεψε στο σώμα σου να εκφραστεί, να κινηθεί μέσα στην πορτοκαλί ενέργεια. Μπορείς να σε αγγίξεις.
παροσκηνείσαι και απολαμβάνεις την ελευθερία της μη σκέψης. Και μέσα από αυτή την ενέργεια, την πορτοκαλί σφαίρα που είναι γεμάτη νερό, καθώς κινείσαι, αρχίζεις να τροφοδοτείς το σώμα σου. Με εκείνες τις ποιότητες που χρειάζεσαι. Άγγιξε όπου θες το σώμα σου και νιώσε τι ποιότητα είναι αυτή που έχει εκεί. Είναι απαλότητα, είναι τρυφερότητα, είναι ειρήνη, είναι απόλαυση. Και συνεχίζεις να ρέεις. νερό σιγά σιγά αποσύρεται, αλλά η πορτοκαλί σφαίρα μένει. Το νερό σιγά σιγά αποσύρεται και γεμίζεις με την πυκνή πορτοκαλί ενέργεια. Που σιγά σιγά κατεβαίνει προς τα κάτω και σ' ακουμπάει μαλακά στη γη. Και η σφαίρα αρχίζει να μικραίνει, να μικραίνει, να μικραίνει και να μπαίνει μέσα στη γυλίτσα σου. Και είναι εκεί. Και αρχίζει να ακτινοβολεί εσωτερικά. Νιώσε τι είναι αυτό που χρειάζεσαι τώρα. Η σφαίρα θα στο δώσει. Ποιο κομμάτι θες να θεραπεύσεις μέσα σου? Στείλε τη σφαίρα να το αγκαλιάσει. Αν σου βγαίνει να τραγουδήσεις, τραγούδισε. Αν σου βγαίνει να συνεχίσεις να κινείσαι, κινήσου. Αν πάλι θέλεις να είσαι ακίνητη, μείνε ακίνητη. Πάντα σε επαφή με την πορτοκαλί σφαίρα. Και σιγά σιγά αφήνεις το ένα χέρι στην κυλίτσα και το άλλο χέρι το ανεβάζεις στην καρδούλα. Και αναπνέεις βαδιά. Αναπνέεις βαδιά. Σε νιώθεις. Και ανοίγεις τα ματάκια σου. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μου like και μπορείτε να γραφτείτε στο κανάλι μου για να ακούσετε κι άλλα πολλά και μπορείτε μέσα από σχόλια που γράφετε από κάτω να μου πείτε τι άλλο θέλετε να ακούσετε και τι άλλο θέλετε να μάθετε και εγώ θα είμαι εδώ για να σας δώσω όλες τις πληροφορίες. Ευχαριστώ!